ετοιμάσου μαζί μου για την τελευταία μέρα σχολείου ή αλλιώς επιτέλους διακοπές. Με το που ξύπνησα, γέμισα το Huggies Tumbler μου από Shop Green με νερό. Έχω ξεκινήσει θεραπεία με χάπια για την ακμή και ο γιατρός μου λέει ότι πρέπει να πίνω πάρα πολύ νερό. Οπότε αυτό εδώ το ποτήρι που χωράει 1200 ml με έχει λύσει κάπως τα χέρια. Μετά αποφάσισα να πλύνω τα πιάτα που είχα αφήσει άπλυτα από χθες, αναβλητικότητα για πάντα, τσέκαρα και λίγο τα αντανακλαστικά μου, μια χαρά δουλεύουν. Και στη συνέχεια είπα να το ζήσω, μιας και είναι η τελευταία μέρα στο σχολείο, οπότε ντύθηκα μικρό ξωτικό του Άι Βασίλη. Άκρος χριστουγεννιάτικα σκουλαρίκια στα αυτιά, μια διακριτικότατη όμως στέκα στο κεφάλι και τώρα μάλιστα είμαι έτοιμη να πάω να διδάξω. Κάπου εδώ έφτασε και η αγαπημένη μου στιγμή κάθε πρωινού, γέμισμα τάπερ και ποτηριών. Αυτό εδώ το Ciel που βλέπετε είναι ακόμα ένα ποτήρι θερμός από Shop Green, χωράει 900 ml, το γεμίζω κάθε πρωί με καφέ και με αυτόν τον τρόπο κάπως το εξάωρο βγαίνει πολύ πιο εύκολα. Το καλό με τα ποτήρια θερμός από Shop Green είναι ότι κρατάνε τα ροφήματα 6 ώρες ζεστά και 12 ώρες κρύα, χωράνε στις ποτηριοθήκες αυτοκινήτων, και στο site έχει μείον 30%.